Μάθημα 1. Παραμένοντας ενεργοί. Γεια, πώς είσαι ενεργός τελευταία? Γεια. Με τις περισσότερες εγκαταστάσεις κλειστές, εξερευνώ υπαίθριες δραστηριότητες. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τι έκανες έξω? Έχω αρχίσει να κάνω τζόκινγκ στο πάρκο. Είναι αναζωογονητικό. Το τζόκινγκ είναι εξαιρετικό για την καρδιαγγειακή υγεία. Πώς το βρίσκετε? Το απολαμβάνω, αλλά πρέπει να δουλέψω πάνω στην αντοχή μου. Χρειάζεται χρόνος. Έχετε θέσει κάποιους στόχους για τον εαυτό σας? Ναι, σκοπεύω να τρέξω 5 χιλιόμετρα μέχρι το τέλος του μήνα. Αυτός είναι ένας φιλόδοξος στόχος. Πιστεύω ότι μπορείτε να τον πετύχετε. Ευχαριστώ. Κάνω επίσης μερικές προπονήσεις στο σπίτι. Οι ασκήσεις στο σπίτι μπορούν να είναι πολύ αποτελεσματικές. Ποιες ασκήσεις προτιμάτε? Μου αρέσει η γιόγκα και οι ασκήσεις με το βάρος του σώματος. Η γιόγκα είναι ιδανική για ευληγησία και χαλάρωση. Ναι, με βοηθάει να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Έχετε δοκιμάσει κάποια διαδικτυακά μαθήματα για ποικιλία? Ναι. Υπάρχουν πολλά δωρεάν μαθήματα διαθέσιμα. Αυτό είναι βολικό. Θα έπρεπε να έρθω μαζί σας σε μια συνεδρία. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον. Απολύτως. Η προπόνηση με έναν φίλο την κάνει πιο ευχάριστη. Ας σχεδιάσουμε μαζί ένα πρόγραμμα προπόνησης. Ανυπομονώ. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι. Μάθημα 2. Σχεδιασμός διακοπών. Τέλεια. Πρέπει να κάνουμε κράτηση για τα δωμάτια μας εκ των προτέρων. Σίγουρα. Μπορεί να έχει πολύ κόσμο τα Σαββατοκύριακα. Αυτό είναι αλήθεια. Πολλοί άνθρωποι ταξιδεύουν κατά τη διάρκεια των διακοπών. Δεν θέλω να ρισκάρω να μην βρω μέρος να μείνω. Ακριβώς. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος. Έχετε ελέγξει κάποια ξενοδοχεία στο διαδίκτυο? Ναι, βρήκα μερικά που φαίνονται πολλά υποσχόμενα. Τι προσφέρουν? Ορισμένα προσφέρουν εξαιρετικές παροχές, όπως πισίνες και δωρεάν πρωινό. Ένα καλό πρωινό είναι απαραίτητο για ένα καλό ξεκίνημα. Συμφωνώ. Επιπλέον, μας εξοικονομεί χρόνο το πρωί. Έχετε σκεφτεί την τοποθεσία? Ναι, η κοντινή απόσταση από αξιοθέατα αποτελεί προτεραιότητα. Αυτό θα κάνει την εξερεύνηση πολύ πιο εύκολη. Πρέπει να αποφασίσουμε για τον προϋπολογισμό της διαμονής μας. Ναι, αυτή είναι μια σοφή ιδέα. Μπορούμε να βρούμε επιλογές εντός των δυνατοτήτων μας. Θα σας στείλω τους συνδέσμους για τα ξενοδοχεία που βρήκα. Τέλεια. Μπορούμε να συγκρίνουμε και να κάνουμε μια επιλογή. Μόλις κάνουμε κράτηση, μπορούμε να επικεντρωθούμε στον προγραμματισμό των δραστηριοτήτων μας. Είμαι ενθουσιασμένος. Αυτό το ταξίδι θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Απολύτως. Ας οριστικοποιήσουμε τις λεπτομέρειες σύντομα. Μάθημα 3. Ο κόσμος της εξόρυξης. Γνωρίζατε ότι υπάρχουν πολλά ορυχεία που κρύβονται κάπου στον κόσμο? Αλήθεια, ακούγεται ενδιαφέρον. Πόσα είναι?
Πάνω από το 1/3 από αυτά βρίσκονται στην Αφρική. Αυτό είναι εκπληκτικό. Τι είδους ορυκτά εξορίσσονται εκεί? Η Αφρική είναι πλούσια σε χρυσό, διαμάντια και πολύτιμα μέταλλα. Αυτοί οι πόροι είναι πολύτιμοι. Πώς επηρεάζουν την οικονομία? Παίζουν σημαντικό ρόλο στις οικονομίες πολλών αφρικανικών χωρών. Μπορώ να φανταστώ. Αλλά υπάρχουν προκλήσεις. Ναι, υπάρχουν ζητήματα όπως η περιβαλλοντική ζημία και τα εργασιακά δικαιώματα. Αυτό είναι ανησυχητικό. Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε την υπεύθυνη εξόρυξη? Οι εταιρείες οφείλουν να τηρούν αυστηρούς κανονισμούς και ηθικές πρακτικές. Συμφωνώ. Η βιωσιμότητα θα πρέπει να αποτελεί προτεραιότητα για όλους τους κλάδους. Έχετε ακούσει για κάποια επιτυχημένη πρωτοβουλία σε αυτόν τον τομέα? Ναι, ορισμένοι οργανισμοί προωθούν πρακτικές δίκαιου εμπορίου. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Η ευαισθητοποίηση μπορεί να οδηγήσει σε θετική αλλαγή. Απολύτως. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί τόσο για τους εργαζόμενους όσο και για τους καταναλωτές. Όλοι μπορούμε να συνεισφέρουμε υποστηρίζοντας ηθικά brands. Ναι. Κάθε αγορά μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για αυτά τα σημαντικά ζητήματα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερα για τους παγκόσμιους πόρους. Μαζί, μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε και να εμπνεύσουμε άλλους. Μάθημα 4. Μαγειρικές περιπέτειες. Νομίζω ότι θα παραγγείλω το πιάτο με θαλασσινά. Ακούγεται πεντανόστιμο. Τι περιλαμβάνει? Έχει γαρίδες, μύδια και καλαμαράκια. Λατρεύω τα καλαμαράκια. Είναι πάντα τόσο τρυφερά. Ναι. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Θα δοκιμάσω το παραδοσιακό πιάτο της περιοχής. Πώς λέγεται αυτό το πιάτο? Ονομάζεται παέγια. Φτιάχνεται με ρύζι και θαλασσινά. Ακούγεται υπέροχο. Το έχετε ξαναφάει? Ναι, αλλά κάθε εστιατόριο έχει τη δική του μοναδική πινελιά. Μου αρέσει το πως διαφορετικά μέρη προσθέτουν τη δική τους πινελιά σε κλασικά πιάτα. Ακριβώς. Το φαγητό είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να γνωρίσεις τον πολιτισμό. Θυμάσαι την τελευταία φορά που δοκιμάσαμε κάτι καινούριο? Ναι. Ήταν εκείνο το ταϊλανδέζικο εστιατόριο με τα πικάντικα noodles. Αυτά τα noodles ήταν καταπληκτικά. Ακόμα νιώθω την πικάντικη γεύση. Οι γευστικοί μου κάλικες ήταν σε μια περιπέτεια εκείνο το βράδυ. Το φαγητό μπορεί να είναι μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία για να μοιραστείτε. Απολύτως. Λατρεύω να ανακαλύπτω νέες γεύσεις με φίλους. Ανυπομονώ να δω πώς συγκρίνεται η πιατέλα με θαλασσινά. Και ανυπομονώ για την παέγια μου. Ας απολαύσουμε κάθε μπουκιά και ας απολαύσουμε το γεύμα μας. Μάθημα 5. Βασικά στοιχεία κυπουρικής. Είμαι ενθουσιασμένη που ξεκινάμε το project μας για την κυπουρική. Και εγώ επίσης. Ποιες επιλογές πρέπει να λάβουμε υπόψη? Καταρχάς, χρειάζομαι κάποια ειδικά εργαλεία γι' αυτό. Όχι ακριβώς. Τα βασικά εργαλεία είναι συνήθως αρκετά.
Ποια βασικά εργαλεία προτείνετε να προμηθευτούμε? Ένα φτιάρι και μια τσουγκράνα είναι απαραίτητα για κάθε κήπο. Καλή ιδέα. Τι θα λέγατε για μια τσάπα? Ναι, μια τσάπα είναι ιδανική για την προετοιμασία του εδάφους. Θα φτιάξω μια λίστα. Να πάρουμε και γάντια. Απολύτως. Η προστασία των χεριών μας είναι πολύ σημαντική. Δεν θέλω να καταλήξω με βρώμικα νύχια. Ακριβώς. Τι γίνεται με τα ποτιστήρια? Ένα ποτιστήρι είναι απαραίτητο για να διατηρούμε τα φυτά μας ενυδατωμένα. Και χρειαζόμαστε τώρα σπόρους ή φυτά. Ναι. Θα πρέπει να επιλέξουμε τι θέλουμε να καλλιεργήσουμε. Ανυπομονώ για τα μυρωδικά. Ο φρέσκος βασιλικός θα ήταν υπέροχος. Ακούγεται τέλειο. Λατρεύω να μαγειρεύω με φρέσκα μυρωδικά. Θα πρέπει να σκεφτούμε και το κομπόστ για τον κήπο μας. Ναι. Το κομπόστ θα εμπλουτίσει το έδαφος και θα βοηθήσει τα φυτά να ευδοκιμήσουν. Νιώθω ότι γινόμαστε πραγματικοί κυπουροί. Πράγματι. Ας συγκεντρώσουμε όλα τα εφόδια και ας ξεκινήσουμε. Μάθημα 6. Έβρεση κοινού εδάφους. Ναι, είμαι. Είναι υπέροχο να γνωρίζεις κάποιον που βρίσκεται στην ίδια θέση με εσένα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι παρήγορο να έρχεσαι σε επαφή με άλλους. Έχετε ξαναπάει σε κάποια από αυτές τις συναντήσεις? Αυτή είναι η πρώτη μου φορά. Στην αρχή ήμουν λίγο νευρικός. Κι εγώ. Αλλά όλοι εδώ είναι τόσο φιλικοί. Ναι, κάνει την κοινοποίηση ευκολότερη. Τι σας έφερε εδώ? Ήθελα να βρω υποστήριξη σε μια δύσκολη περίοδο. Αυτό είναι κατανοητό. Μπορεί να είναι δύσκολο να τα βγάλεις πέρα μόνος. Απολύτως. Η ανταλλαγή εμπειριών μπορεί να ελαφρύνει το βάρος. Έχετε μάθει κάτι χρήσιμο μέχρι τώρα? Ναι. Έχω μάθει μερικές εξαιρετικές στρατηγικές αντιμετώπισης. Αυτό είναι υπέροχο. Ελπίζω να μάθω κι εγώ μερικά. Πιστεύω ότι όλοι έχουν πολύτιμες γνώσεις να μοιραστούν. Συμφωνώ. Κάθε ιστορία είναι μοναδική και σημαντική. Τι ελπίζετε να κερδίσετε από την παρακολούθηση αυτών των συναντήσεων? Ελπίζω να βρω ενθάρρυνση και πόρους. Αυτός είναι ένας σπουδαίος στόχος. Η οικοδόμηση δεσμών είναι απαραίτητη. Ναι, το να έχεις ένα σύστημα υποστήριξης μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ας αξιοποιήσουμε μαζί στο έπακρο αυτή την ευκαιρία. Απολύτως. Ανυπομονώ για τις συζητήσεις μας. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε ο ένας τον άλλον να συνεχίσουμε να προχωράμε μπροστά. Μάθημα 7. Διαχείριση έργων. Για να επιταχύνουμε αυτό το έργο, νομίζω ότι μπορούμε να διαθέσουμε περισσότερους πόρους. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τι πόρους έχετε κατά νου? Θα μπορούσαμε να αναθέσουμε επιπλέον μέλη στην ομάδα μας στο έργο. Ναι, περισσότερα χέρια σίγουρα μπορούν να κάνουν την εργασία πιο εύκολη. Προτείνω επίσης να αυξήσουμε τον προϋπολογισμό μας για τα απαραίτητα εργαλεία. Η επένδυση σε εργαλεία μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την αποδοτικότητα.
Ακριβώς. Θέλουμε να τηρήσουμε τις προθεσμίες μας χωρίς συμβιβασμού στην ποιότητα. Έχουμε συζητήσει το χρονοδιάγραμμα με την ομάδα. Όχι ακόμα. Θα πρέπει να οργανώσουμε μια συνάντηση σύντομα. Θα ετοιμάσω μια παρουσίαση για να σκιαγραφίσω το σχέδιό μας. Ακούγεται εξαιρετικό. Η σαφής επικοινωνία είναι ζωτικής σημασίας. Θα πρέπει επίσης να θέσουμε συγκεκριμένους στόχους για κάθε μέλος της ομάδας. Ναι. Αυτό θα βοηθήσει όλους να παραμείνουν συγκεντρωμένοι και υπεύθυνοι. Τέλεια. Θα συντάξω μια λίστα με τις ευθύνες. Τέλεια. Μαζί, μπορούμε να απλοποιήσουμε τη διαδικασία. Εκτιμώ την προληπτική σας προσέγγιση σε αυτό το έργο. Ευχαριστούμε. Η συνεργασία είναι το κλειδί για την επιτυχία μας. Ας διασφαλίσουμε ότι όλοι αισθάνονται ότι έχουν υποστήριξη σε αυτή την περίοδο αιχμής. Συμφωνώ. Μια θετική ατμόσφαιρα στην ομάδα μπορεί να ενισχύσει το ηθικό. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πόσα πολλά μπορούμε να πετύχουμε μαζί. Και εγώ. Ας ξεκινήσουμε αμέσως με αυτό το σχέδιο. Μάθημα 8. Διασφάλιση της διαφάνειας. Απολύτως. Θα πρέπει να είναι εύκολα προσβάσιμο για έλεγχο, εάν χρειαστεί. Συμφωνώ. Η διαφάνεια είναι ζωτική σημασίας για την επιτυχία του έργου μας. Πώς προτείνετε να οργανώσουμε τα έγγραφα? Νομίζω ότι οι ψηφιακοί φάκελοι θα λειτουργούσαν καλά για εύκολη πρόσβαση. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Μπορούμε να κατηγοριοποιήσουμε τα δεδομένα κατά ημερομηνία και τύπο. Ναι, και θα πρέπει επίσης να χρησιμοποιούμε σαφή ονόματα αρχείων για καλύτερη πλοήγηση. Τι γίνεται με τα αντίγραφα ασφαλείας? Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι τίποτα δεν θα χαθεί. Θα κρατήσω ένα αντίγραφο στο cloud για ασφάλεια. Ακούγεται τέλειο. Θα πρέπει επίσης να έχουμε ένα φυσικό αντίγραφο ασφαλείας. Ναι, ένα ασφαλές ντουλάπι στο γραφείο θα ήταν ιδανικό. Θα πρέπει να ορίσουμε ένα τακτικό πρόγραμμα αναθεώρησης για αυτά τα αρχεία. Σίγουρα. Οι μηνιαίες αξιολογήσεις μπορούν να διατηρούν τα πάντα ενημερωμένα. Μου αρέσει αυτό το σχέδιο. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Επιπλέον, μας επιτρέπει να αντιμετωπίζουμε άμεσα τυχόν προβλήματα. Ακριβώς. Η επικοινωνία είναι το κλειδί σε αυτή τη διαδικασία. Εκτιμώ την εστίασή σου στην οργάνωση. Κάνει την ομαδική εργασία ευκολότερη. Ευχαριστούμε. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ισχυρή βάση. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πόσο ομαλά θα εξελιχθεί αυτό το έργο. Και εγώ επίσης. Ας βεβαιωθούμε ότι όλα είναι στη θέση τους από την αρχή. Μάθημα 9. Ανακαλύπτοντας τις μεγάλες λίμνες. Γνωρίζατε ότι αυτός ο ποταμός ρέει βόρεια προς τη λίμνη Οντάριο? Αλήθεια, αυτό είναι ενδιαφέρον. Πόσο μακριά είναι? Απέχει περίπου 100 χιλιόμετρα από εδώ. Αυτή είναι μια αρκετά μεγάλη απόσταση. Τι κάνει τη λίμνη Οντάριο ξεχωριστή? Είναι η μικρότερη από τις μεγάλες λίμνες σε έκταση. Δεν το ήξερα αυτό. Ποιο είναι το μεγαλύτερο, λοιπόν? Η λίμνη Superior κατέχει αυτόν τον τίτλο. Είναι τεράστια. Έχω ακούσει ότι είναι όμορφο, αλλά το νερό είναι αρκετά κρύο.
Ναι, είναι γνωστό για την εκπληκτική θέα και τα παγωμένα νερά του. Τι γίνεται με τη λίμνη Οντάριο, είναι πιο ζεστή? Γενικά, ναι. Συχνά είναι πιο προσβάσιμο για κολύμπι. Αυτό ακούγεται δελεαστικό. Σας αρέσει να κολυμπάτε σε λίμνες? Ναι. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο φυσικό νερό. Συμφωνώ. Επιπλέον, το τοπίο γύρω από τις λίμνες είναι συνήθως μαγευτικό. Πράγματι. Έχετε επισκεφτεί κάποια από τις μεγάλες λίμνες? Επισκέφτηκα τη λίμνη Μίσιγκαν μια φορά. Ένιωθα σαν ωκεανός. Αυτό είναι καταπληκτικό. Κάθε λίμνη έχει τη δική της μοναδική γοητεία. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω όλες τις μεγάλες λίμνες τελικά. Ακούγεται σαν μια υπέροχη περιπέτεια. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι. Ναι. Μπορούμε να απολαύσουμε τη φύση και να μάθουμε περισσότερα για τις λίμνες. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε υπέροχες αναμνήσεις δίπλα στο νερό. Μάθημα 10. Η σημασία της ευαισθησίας. Δεν μπορώ να πιστέψω αυτό που μόλις άκουσα τυχαία. Τι συνέβη? Απολάμβανα το γλυκό μου. Αυτοί οι επιχειρηματίες αστείευονταν για κάποιον που πέθανε πρόσφατα. Αυτό είναι εντελώς ακατάλληλο. Οι άνθρωποι θα έπρεπε να είναι πιο ευαίσθητοι. Συμφωνώ. Δεν είναι θέμα για χιούμορ. Ο θάνατος είναι σοβαρός. Επηρεάζει πολλές ζωές. Ακριβώς. Θα έπρεπε να δείχνουν περισσότερο σεβασμό για την κατάσταση. Είναι εκπληκτικό το πως μερικοί άνθρωποι δεν έχουν ενσυναίσθηση. Ναι, σε κάνει να αναρωτιέσαι για το χαρακτήρα τους. Ίσως δεν συνειδητοποιούν πως τα λόγια τους επηρεάζουν τους άλλους. Αυτό είναι αλήθεια. Οι λέξεις μπορούν να έχουν δύναμη, προς το καλύτερο ή το χειρότερο. Μακάρι οι άνθρωποι να σκέφτονται πριν μιλήσουν. Ίσως χρειάζονται μία υπενθύμηση για τη συμπόνια. Η συμπόνια είναι απαραίτητη σε όλες τις πτυχές της ζωής. Ελπίζω να μάθουν να είναι πιο προσεκτικοί στο μέλλον. Ναι. Μπορούμε να ηγηθούμε με το παράδειγμα, δείχνοντας οι ίδιοι καλοσύνη. Απολύτως. Η καλοσύνη μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Ας επικεντρωθούμε στη διάδοση θετικότητας. Συμφωνώ. Ας απολαύσουμε το χρόνο μας εδώ και ας εμψυχώσουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 11. Χτίζοντας μια καλύτερη κοινότητα. Νιώθω εμπνευσμένος από αυτή τη συνάντηση. Και εγώ το ίδιο. Οι συζητήσεις για την ειρήνη είναι δυναμικές. Μίλησαν για το να περάσουν πέρα από το τείχος για την ημέρα της ειρήνης. Ναι, και πως η δικαιοσύνη είναι απαραίτητη για την αληθινή ειρήνη. Πιστεύω ότι πρέπει να συνεργαστούμε για να το πετύχουμε αυτό. Απολύτως. Ξεκινάμε την κατανόηση πέρα από τον εαυτό μας. Ακριβώς. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη τις ανάγκες των άλλων. Πώς μπορούμε να συμβάλλουμε σε αυτό το όραμα? Νομίζω ότι ο εθελοντισμός σε τοπικά έργα είναι μια εξαιρετική αρχή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να κάνει τη διαφορά. Μπορούμε επίσης να οργανώσουμε εκστρατείες ευαισθητοποίησης, πιστεύετε? Ναι.
Η εκπαίδευση των άλλων είναι το κλειδί για την προώθηση της αλλαγής. Μου αρέσει πολύ που αυτή η συνάντηση ενθαρρύνει τη συλλογική δράση. Μας δίνει πραγματικά κίνητρο να ασχοληθούμε με την κοινότητά μας. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα κυματοειδές αποτέλεσμα θετικότητας. Ναι. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για ένα μεγαλύτερο στόχο. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις τόσα πολλά παθιασμένα άτομα εδώ. Συμφωνώ. Είμαστε όλοι ενωμένοι σε αυτόν τον αγώνα για δικαιοσύνη. Ας πάρουμε αυτές τις ιδέες και τις εφαρμόσουμε. Απολύτως. Εδώ είμαστε για να χτίσουμε μαζί ένα καλύτερο μέλλον. Μαζί, μπορούμε να φτάσουμε πέρα από αυτό που νομίζαμε ότι ήταν εφικτό. Μάθημα 12. Εξερεύνηση επενδυτικών ευκαιριών. Πιστεύω ότι είμαστε ανοιχτοί στο να συζητήσουμε μια κοινή επένδυση. Ναι, αυτή θα μπορούσε να είναι μια επωφελή συμφωνία και για τα δύο μέρη. Έχετε σκεφτεί να εξερευνήσετε διαφορετικές επιλογές χρηματοδότησης? Απολύτως. Υπάρχουν πολλές επιλογές που πρέπει να λάβετε υπόψη. Θα μπορούσαμε να εξετάσουμε το crowdfunding ως σημείο εκκίνησης. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Δίνει τη δυνατότητα σε πολλούς ανθρώπους να συνεισφέρουν. Επιπλέον, μπορεί να μας βοηθήσει να μετρήσουμε το ενδιαφέρον για το έργο μας. Ακριβώς. Τι γίνεται με τους angel investors? Μπορούν να παράσχουν σημαντική χρηματοδότηση, μαζί με πολύτιμες συμβουλές. Αυτό είναι αλήθεια. Η εμπειρία τους μπορεί να μας βοηθήσει να διαχειριστούμε τις προκλήσεις. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε τα δάνεια για μικρές επιχειρήσεις. Ναι, αλλά πρέπει να διασφαλίσουμε ότι μπορούμε να διαχειριστούμε τις αποπληρωμές. Συμφωνώ. Ο προσεκτικός οικονομικός προγραμματισμός είναι απαραίτητος. Έχετε σκεφτεί να κάνετε πρόταση σε τοπικούς επενδυτές? Ναι. Θα μπορούσε να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να χτίσετε την υποστήριξη της κοινότητας. Η δικτύωση είναι το κλειδί, θα πρέπει να συμμετέχουμε σε τοπικές επιχειρηματικές εκδηλώσεις. Σίγουρα. Η οικοδόμηση σχέσεων μπορεί να ανοίξει πολλές πόρτες. Ας ετοιμάσουμε επίσης ένα ολοκληρωμένο επιχειρηματικό σχέδιο για να το παρουσιάσουμε. Ένα σαφές σχέδιο θα καταδείξει τη δέσμευση και το όραμά μας. Μαζί, μπορούμε να εξερευνήσουμε αυτές τις επιλογές αποτελεσματικά. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που ανοίγονται μπροστά μου. Μάθημα 13. Φιλοδοξίες και δυνατότητες. Σκεφτόμουν τα σχέδια μας για το έργο. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιες συγκεκριμένες πτυχές λαμβάνετε υπόψη? Αναρωτιέμαι αν θα γίνει κάτι περισσότερο από όσο φανταζόμασταν. Πιστεύω ότι έχει δυνατότητες να αναπτυχθεί σημαντικά. Τι σε κάνει να νιώθεις έτσι? Το ενδιαφέρον που έχουμε δείξει μέχρι στιγμής είναι ενθαρρυντικό. Αυτό είναι αλήθεια. Ο κόσμος φαίνεται ενθουσιασμένος με τις ιδέες μας. Επιπλέον, η ομαδική μας εργασία ήταν πολύ αποτελεσματική. Συμφωνώ. Συμπληρώνουμε άψογα τα δυνατά σημεία ο ένας του άλλου. Αν συνεχίσουμε να καινοτομούμε, μπορούμε να πετύχουμε σπουδαία πράγματα. Φαντάζεστε ότι θα διευρύνουμε το κοινό μας? Ναι. Νομίζω ότι μπορούμε να προσεγγίσουμε πολύ περισσότερους ανθρώπους με το μήνυμά μας. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Ποια βήματα πρέπει να κάνουμε στη συνέχεια?
Θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε στρατηγικές marketing για να ενισχύσουμε την παρουσία μας. Ναι. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούσαν να αποτελέσουν ένα ισχυρό εργαλείο για εμάς. Απολύτως. Το ενδιαφέρον περιεχόμενο μπορεί να τραβήξει την προσοχή. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο συνεργασίας με άλλους. Ακούγεται σαν μια εξαιρετική ιδέα. Οι συνεργασίες μπορούν να ενισχύσουν την εμβέλειά μας. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που ανοίγονται μπροστά μου. Και εγώ επίσης. Ας συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε μεγάλα πράγματα και να εργαζόμαστε σκληρά. Μαζί, μπορούμε να μετατρέψουμε τα σχέδια μας σε μια επιτυχημένη πραγματικότητα. Μάθημα 14. Συζητήσεις για τη βραδιά κινηματογράφου. Γεια, είδες την καινούρια ταινία χθες το βράδυ? Ναι, το έκανα. Ήταν πραγματικά διασκεδαστικό. Και εγώ το ίδιο σκέφτηκα. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου μέρος? Μου άρεσε πολύ η ανατροπή στο τέλος. Με εξέπληξε ευχάριστα. Αυτό ήταν υπέροχο. Δεν το περίμενα καθόλου. Η ανάπτυξη των χαρακτήρων ήταν επίσης εντυπωσιακή. Απολύτως. Ο πρωταγωνιστής εξελίχθηκε πραγματικά σε όλη την ταινία. Ένιωσα μια σύνδεση μαζί τους. Οι δυσκολίες τους ήταν κάτι που μπορούσα να κατανοήσω. Ναι. Έκανε την ιστορία πιο εντυπωσιακή. Τι γνώμη έχετε για την κινηματογράφηση? Τα γραφικά ήταν εκπληκτικά. Τα χρώματα ήταν τόσο ζωντανά. Συμφωνώ. Κάθε σκηνή ήταν σαν ένα έργο τέχνης. Παρατήρησες τη μουσική, πρόσθεσε τόσο πολύ στην ατμόσφαιρα. Ναι. Το soundtrack συμπλήρωνε τέλεια τα συναισθήματα. Θα μπορούσα να ακούω αυτή τη μουσική επανειλημμένα. Να το προτείνουμε στους φίλους μας. Σίγουρα. Είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να δει όποιος απολαμβάνει την καλή αφήγηση ιστοριών. Χαίρομαι που αποφασίσαμε να το παρακολουθήσουμε μαζί. Και εγώ επίσης. Έκανε την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια ακόμη βραδιά κινηματογράφου. Μάθημα 15. Αποσυμφόρηση για έναν σκοπό. Συχνά βρίσκουμε πράγματα που δεν χρησιμοποιούμε πια, έτσι δεν είναι? Ναι, το κάνουμε. Είναι εκπληκτικό το πόσα πολλά συσσωρεύουμε με την πάροδο του χρόνου. Να δωρήσουμε ή να πουλήσουμε ομικρόν με τόνο, τι δεν χρειαζόμαστε. Νομίζω ότι και οι δύο επιλογές είναι εξαιρετικές. Εξαρτάται από το αντικείμενο. Αυτό είναι αλήθεια. Ορισμένα αντικείμενα είναι πιο κατάλληλα για δωρεά. Ναι, ειδικά ρούχα και παιχνίδια που μπορούν να βοηθήσουν όσους έχουν ανάγκη. Τι γίνεται με τα αντικείμενα που είναι ακόμα σε καλή κατάσταση? Μπορούμε να τα πουλήσουμε στην πώληση στην αυλή. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα μπορούσε να ωφελήσει την κοινότητά μας. Επιπλέον, μπορούμε να βγάλουμε λίγα επιπλέον χρήματα για τον εαυτό μας. Ακριβώς. Τι θα λέγατε για εποχιακά είδη? Τα εποχιακά είδη έχουν συχνά ζήτηση. Πρέπει να τα αναδείξουμε. Μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ειδική ενότητα για εορταστικές διακοσμήσεις. Αυτό θα προσελκύσει περισσότερους αγοραστές. Μου αρέσει πολύ το πως η αποσυμφόρηση μπορεί να βοηθήσει τους άλλους και εμάς τους ίδιους. Ναι.
Είναι μια κατάσταση win-win. Ας συγκεντρώσουμε όλα όσα θέλουμε να πουλήσουμε και ας τα οργανώσουμε. Συμφωνώ. Αυτή θα είναι μια παραγωγική μέρα. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να καταφέρουμε μαζί. Μάθημα 16. Σχεδιασμός ταξιδιού. Έχετε σκεφτεί τη διαμονή για το ταξίδι μας? Ναι, έχω μείνει. Θα μείνεις σε ξενοδοχεία. Το σκεφτόμουν, αλλά είμαι ανοιχτός και σε άλλες επιλογές. Τι θα λέγατε για την ενοικίαση ενός διαμερίσματος? Θα μπορούσε να είναι πιο ευρύχωρο. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα σας φανεί περισσότερο σαν στο σπίτι σας. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να μαγειρέψουμε μόνοι μας. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να μας εξοικονομήσει χρήματα από το φαγητό έξω. Και μπορούμε να εξερευνήσουμε τις τοπικές αγορές για φρέσκα υλικά. Μου αρέσει πολύ αυτή η ιδέα. Προσθέτει στην ταξιδιωτική εμπειρία. Μήπως πρέπει να εξετάσουμε και τα hostel για μια οικονομική επιλογή? Τα hostels μπορούν να είναι διασκεδαστικά. Θα συναντούσαμε άλλους ταξιδιώτες. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κάνεις νέους φίλους. Τι γίνεται με την τοποθεσία? Να επιλέξουμε κάποιο κεντρικό μέρος. Απολύτως. Το να είσαι κοντά σε αξιοθέατα θα έκανε τα πράγματα πιο εύκολα. Συμφωνώ. Λιγότερος χρόνος για μετακινήσεις σημαίνει περισσότερος χρόνος για εξερεύνηση. Ας ερευνήσουμε τις επιλογές μας και συγκρίνουμε τιμές. Θα ψάξω για κριτικές για να βεβαιωθώ ότι θα κάνουμε μια καλή επιλογή. Τέλεια. Μαζί, μπορούμε να βρούμε τα καλύτερα καταλύματα. Ανυπομονώ να οργανώσω αυτό το ταξίδι μαζί σας. Μάθημα 17. Η δύναμη της κριτικής. Έχετε διαβάσει αυτό το άρθρο για την πολιτισμική κριτική? Ναι, το έχω κάνει. Έλαβε μεγάλη προσοχή από τους κριτικούς. Δημοσιεύτηκε στο περιοδικό HRPRS στις αρχές της δεκαετίας του 1990, σωστά? Ακριβώς. Γρήγορα έγινε ένα σημαντικό έργο στον κόσμο της λογοτεχνίας. Βρήκα τα επιχειρήματα αρκετά πιστικά. Εσείς τι πιστεύετε? Εκτίμησα τον τρόπο που αμφισβήτησε τις συμβατικές απόψεις. Με έκανε να επανεξετάσω πολλές πτυχές του σύγχρονου πολιτισμού. Ναι. Ο συγγραφέας παρουσίασε ιδέες που προκαλούν σκέψη. Με εξέπληξαν οι αντιδράσεις που προκάλεσε. Κάποιοι κριτικοί το επένεσαν, ενώ άλλοι ήταν αρκετά αυστηροί. Αυτό δείχνει πόσο ισχυρός μπορεί να είναι ο γραπτός λόγος. Απολύτως. Άρθρα σαν και αυτό μπορούν να επηρεάσουν τον δημόσιο διάλογο. Πιστεύετε ότι είναι σημαντικό να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις? Ναι. Οι διαφορετικές οπτικές γωνίες εμπλουτίζουν την κατανόησή μας. Συμφωνώ. Ενθαρρύνει την κριτική σκέψη και τη συζήτηση. Ποια πιστεύετε ότι είναι η κληρονομιά αυτού του άρθρου σήμερα? Εξακολουθεί να έχει απήχηση, ειδικά στις τρέχουσες πολιτιστικές συζητήσεις. Ναι. Είναι συναρπαστικό το πως ένα σύντομο άρθρο μπορεί να έχει τόσο αντίκτυπο. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα άρθρα σαν κι αυτό. Τέλεια ιδέα. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθουμε από την πολιτισμική κριτική.
Μαζί, μπορούμε να διευρύνουμε τους ορίζοντές μας και να ασχοληθούμε με διαφορετικές ιδέες.